Είτε είσαι αρχάρια, είτε προχωρημένη τεχνήτρια, αυτό το βίντεο είναι για σένα. Η καλύτερη δική μου στρατηγική για τα social media, για να βρεις εύκολα και γρήγορα καινούριους και σταθερούς πελάτες, να αποκτήσεις γρήγορα οργανικούς ακόλουθους, να προωθήσεις τη δουλειά σου, να βγάζεις χρήματα ακόμα και όταν δεν δουλεύεις και αν έχεις τα δικά σου προϊόντα να έχεις περισσότερες πωλήσεις. Ποιους social media λογαριασμούς είναι απαραίτητο να έχουμε ως τεχνήτριες νυχιών και θα τους βάλω με τη σειρά που τους θεωρώ πιο απαραίτητους. Νούμερο 1 είναι το TikTok, είναι και θα είναι το νούμερο 1. Αν ξέρεις να το χρησιμοποιήσεις σωστά, μπορεί να σε προωθήσει, να σπάσεις τον αλγόριθμο και να φτάσεις στις οθόνες πολλών υποψήφιων πελατών. Κάτι το οποίο δεν είναι τόσο εύκολο να γίνει με το Instagram, το οποίο είναι το νούμερο 2. Αν και άκρως απαραίτητο, το Instagram έχει γίνει πλέον τόσο ανταγωνιστικό, επειδή προσπαθεί η ίδια η εφαρμογή να σε κρατάει στην πλατφόρμα για πολύ μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, έτσι ώστε να σε ανταμείβει κιόλας όταν είσαι μέσα για αυτό το μεγάλο χρονικό διάστημα. Νούμερο 3 δεν θα το πιστέψεις, αλλά βάζω το YouTube. Το YouTube και το Google είναι δύο από τις μεγαλύτερες μηχανές αναζήτησης, οπότε οτιδήποτε ανεβάζεις εκεί, αν κάποιος το ψάξει, το γκουγκλάρει και το ψάξει, είναι πολύ πιθανό να βρει το δικό σου το βίντεο και να γίνεις πιο γρήγορα viral και πιο γνωστή. Το νούμερο 4 είναι το Facebook. Ναι, εντάξει, ξέρω το Facebook πλέον έχει καταντήσει να είναι μόνο για γιαγιάδες. Και εγώ δηλαδή βλέπω συνέχεια αναρτήσεις από τη μαμά μου και από τον πεθερό μου. Δεν βλέπω αναρτήσεις οι οποίες με ενδιαφέρουν. Αλλά το Facebook είναι απαραίτητο, ειδικά η επαγγελματική σελίδα του Facebook, γιατί αργότερα θα πρέπει να συνδέσουμε αυτή την επαγγελματική σελίδα με το Instagram μας, το οποίο θα γυρίσουμε και αυτό σε επαγγελματικό λογαριασμό, έτσι ώστε να μπορούμε και να βρούμε περισσότερους υποψήφιους πελάτες μέσω αυτού του συνδυασμού, αλλά και να βάζουμε αργότερα διαφημίσεις για τη δουλειά μας. Αφού φτιάξεις λοιπόν λογαριασμού σε αυτές τις πλατφόρμες, θα πρέπει να κάνεις ένα πρόγραμμα για το τι θα ανεβάζεις πού, αλλά και πότε, ποιες μέρες. Χωρίς πρόγραμμα εννοείται δεν πάμε πουθενά και εγώ πάντα κάνω ένα πρόγραμμα και συνήθως ανεβάζω από Δευτέρα μέχρι και Παρασκευή. Δευτέρα και Παρασκευή είναι άλλωστε και οι μέρες που δουλεύω. Σάββατο και Κυριακή η αλήθεια είναι ότι δεν πιάνω και τόσο πολύ το κινητό μου και είναι πάρα πολύ καλό αυτό το διάλειμμα, το ενδιάμεσο, να το κάνεις και εσύ στον εαυτό σου, γιατί η αλήθεια είναι ότι βρίσκεις πολύ πιο εύκολα φρέσκες ιδέες κατά τη διάρκεια της ξεκούρασης παρά όταν πιέζεις τον εαυτό σου να σκεφτείς συγκεκριμένα πράγματα και να σου έρθουν εκείνη τη στιγμή. Το πρώτο που θα κάνεις, όπως έκανα και εγώ και έχω ακόμα, είναι να πάρεις ένα τετράδιο και να αρχίσεις να κάνεις ένα πρόγραμμα για το πότε θα ανεβάζεις και σε ποιες πλατφόρμες και ποιες ημέρες σε βολεύουν εσένα. Έτσι και θα έχεις ένα πρόγραμμα για να ξέρεις ακριβώς τι γίνεται, αλλά και δεν θα ξεχνάς να ανεβάσεις τίποτα απαραίτητο. Το πιο σημαντικό είναι να διαμορφώνεις το κάθε σου περιεχόμενο να είναι ανάλογο με την κάθε πλατφόρμα στην οποία θα ανεβάσεις, δηλαδή διαφορετικού τύπου βίντεο θα ανέβει στο YouTube, διαφορετικού τύπου βίντεο θα ανέβει στο TikTok. Αν θέλεις να βρεις τεχνικές για τα βίντεο για να πάνε viral σε όλες τις πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης, άφησε μου το σχόλιο σου για να σου κάνω βίντεο. Πάντα ξεκινώ τα βίντεό μου και εσύ όταν θα ξεκινήσεις και θα κάνεις το πρόγραμμά σου 2 εβδομάδες πριν τα ανεβάσω. Δηλαδή έχω μία αποθήκη ας πούμε 2 εβδομάδων βίντεο για τα βίντεο που θέλω να ανεβάσω, έτσι ώστε όταν θα θελήσω να πάω διακοπές ή άμα θέλω να κάνω κάποιο διάλειμμα να έχω έτοιμα βίντεο να ανεβάζω, γιατί η συνέπεια είναι αυτή που θα σε κάνει να ανέβεις πάρα πολύ γρήγορα στα social media. Χωρίς συνέπεια δεν πας πουθενά. Επίσης, σε κάθε πλατφόρμα κοινωνικής δικτύωσης έχει και τη δική της συχνότητα που θέλει να ανεβάζεις. Για παράδειγμα, άμα ξεκινήσεις να ανεβάζεις στο Instagram, εγώ θα έκανα ένα πλάνο για 3 με 4 post την εβδομάδα. Είναι πιστεύω καλά. Το TikTok από την άλλη σε θέλει να είσαι καθημερινά εκεί. Δηλαδή θα πρέπει να ανεβάζεις κάτι, είτε αυτό είναι story, είτε αυτό είναι βίντεο, γιατί και τα story του TikTok μετράνε όπως και τα live. Θα πρέπει να ανεβάζεις κάθε μέρα. Η αλήθεια είναι, σε θέλει το TikTok κάθε μέρα εκεί. Και στο YouTube, καλό είναι μία φορά την εβδομάδα. Όχι μία φορά στις 2 εβδομάδες, θα προτιμούσα μία φορά την εβδομάδα. Είναι αρκετά καλό γιατί, όπως είπαμε, το YouTube έτσι κι αλλιώς το χρησιμοποιούμε περισσότερο για μηχανή αναζήτησης.
Θα χρειαστώ το κινητό μου για να δω το πρόγραμμά μου, γιατί δεν το θυμάμαι απ' έξω, η αλήθεια είναι, γιατί έχω μεγάλο team από πίσω το οποίο ασχολείται με αυτά. Οπότε, για να μην ξεχάσω τίποτα, ξεκινάμε από το κινητό. Δευτέρα συνήθως κάνω το πρώτο post της εβδομάδας, το οποίο είναι συνήθως ένα σετ νυχιών. Είναι καρουζέλ, από ό,τι θυμάμαι. Είναι καρουζέλ με φωτογραφίες και είναι το πρώτο σετ νυχιών το οποίο το ανεβάζω στο Instagram. Συνήθως και στο Facebook, το ανεβάζω και εκεί, αλλά και σε TikTok Stories. Εννοείται ότι όλη την ημέρα παίζουμε τα stories σε όλες τις πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης, δηλαδή θα παίξεις με τα stories και στο TikTok, βασικά το TikTok μόνο και το Instagram έχουν stories, οπότε αυτά τα δύο παίζω καθημερινά με 5, 6, ίσως και 7 πολλές φορές αν θέλω να πουλήσω κάποιο προϊόν και θέλω να το προωθήσω, stories στο Instagram και στο TikTok. Την Τρίτη έχω τα πιο σημαντικά ανεβάσματα, όπου είναι ένα βίντεο στο TikTok το οποίο συνοδεύεται συνήθως από live για να μπορέσει να το προωθήσει ακόμα περισσότερο. Εγώ κάνω 2 live την εβδομάδα, γιατί η αλήθεια είναι ότι τόσα μπορώ να αντέξω και τόσα προλαβαίνω να κάνω, αλλά όταν θα φτάσει στους 1000 ακόλουθους και θα σε αφήνει να κάνεις live το TikTok, καλό είναι να ξεκινήσεις να κάνεις πάνω από 3 live την εβδομάδα, όσο περισσότερα τόσο το καλύτερο, αλλά άμα δεν έχεις και κάτι να πεις και δεν μπαίνει κανένα σε αυτά τα live, καλό είναι να μην τα κάνεις καθόλου. Δηλαδή κάνε αυτά τα οποία μπορείς να αντέξεις. Ξεκίνα από ένα την εβδομάδα, είναι αρκετά καλά νομίζω. Επίσης το ίδιο βίντεο το ανεβάζω και στο Facebook. Τετάρτη ανεβάζω ένα podcast, το podcast το οποίο βλέπεις εδώ, στο YouTube, και ένα μικρό short στο TikTok για να το προωθήσω. Το short από το podcast μου στο TikTok για να μπορέσει να το προωθήσει ακόμα περισσότερο, και επίσης ανεβάζω το προηγούμενο βίντεο που ανέβαζα στο TikTok στο Instagram. Πέμπτη πάλι έχω τα σημαντικά ανεβάσματα, τα οποία είναι να ανεβάσω το podcast στο Instagram που το ανέβασα την προηγούμενη μέρα στο TikTok. Έχω καινούριο βίντεο για το TikTok, το οποίο συνήθως είναι εκπαιδευτικού περιεχομένου, το οποίο ακολουθείται πάλι από ένα live για να το προωθήσει, και επίσης παίζω πάρα πολύ με τα YouTube Shorts. Τα YouTube Shorts είναι σαν να είναι το TikTok του YouTube, αλλά είναι και εκεί πάρα πολύ εύκολο να πας viral εφόσον διαμορφώσεις τα βίντεό σου όπως τα διαμορφώνεις για το TikTok, έτσι να τα διαμορφώσεις και για το YouTube Shorts για να πάνε και εκεί viral, οπότε μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και αυτό και να παίζεις με όλη την εβδομάδα. Παρασκευή συνήθως ανεβάζω στο Instagram το βίντεο της προηγούμενης στο TikTok και πάλι παίζω έτσι λίγο με τα YouTube Shorts. Ουσιαστικά ανεβάζω 4 ημέρες στο Instagram, 3 ημέρες στο TikTok και 1 φορά στο YouTube, και αρκετές φορές στο YouTube Shorts όλα αυτά τα βίντεο τα οποία ανέβασα και στο TikTok, γιατί τα βίντεο τα οποία ανεβάζει στο TikTok που είναι μικρής διάρκειας και είναι διαμορφωμένα για να πάνε viral στο TikTok, είναι πολύ πιθανό να πάνε viral και στο YouTube Shorts. Φυσικά και δεν χρειάζεται να πελαγώνεις και δεν χρειάζεται να τα σκέφτεσαι όλα από τώρα, απλά αυτό είναι το δικό μου πρόγραμμα, είναι το δικό μου ενδεικτικό πρόγραμμα, το οποίο το έχω διαμορφώσει ανάλογα με τις δικές μου ανάγκες, οπότε μπορείς να διαμορφώσεις και εσύ ανάλογα με το δικό σου πρόγραμμα. Αν επέλεγα να ξεκινήσω τώρα, αυτό που θα έκανα σίγουρα είναι να ανεβάζω 2 φορές για αρχή την εβδομάδα στο Instagram, είναι αρκετά καλά, 2 φορές την εβδομάδα στο TikTok και 1 φορά στο YouTube. Θα σας δω στο επόμενο, φιλιά πολλά!